Άλλη μπορεί να μπορούσαμε να Μαρέα. Κάνε λίγο, κάτε λίγο. Έχεις 1 ευρώ. Έχεις 1 ευρώ. Θα σου πω. Έλα, μη μου τα κουμπάς, μη μου τα κουμπάς! Μαρία, εσύ χέσου. Ποσός. Τι κι άλλο, φουσκώσαμε. Γυρίσε. Ναι, έλα. Σαν μπαλόνι θέλω. Ρε, ναι, μπορείτε να κοιτάξετε. Αυτό γιατί είναι έτσι? Γιατί έχει να δώσει κουκίδες. Πού είναι να δώσεις? Α, και οι κουκίδες που είναι? Οι κουκίδες έχει το δοκιμολέξιο. Α, μάλιστα. Κουκίδες γιατί έχει? Για να τα νιώθετε καλύτερα. Για το πινίρι. Γιατί ρε, καταλαβαίνεις την κουκίδιτσα? Αχ, που μπήκε μια κουκίδιτσα. Όχι, καταλαβαίνεις να δώσεις. Είναι λίγο πιο γρασέ, καταλαβαίνεις. Α, Είναι καλύτερη. Να δώσεις. Ο Αντώνη είναι η καλύτερη. Άρα, Αντώνη. Σιγά, κύριε μου, έχεις φέρει στη μούρη. Έλα, μαλάκα. Τι βάλεις στο μάτι, ρε μαλάκα. Άγγελε, Ο Άγγελος το κάνει και πράγμα. Λείψε μου τη βυζάρα μου. Τώρα. Για να μας είμαστε στο τάκι. Είχαμε πάρει μες στο τάξι. Μες στο τάξι με τον τάκι. Πάρε το στριγκάκι που είσαι πάνω, ρε. Αχ, ναι. Δεξιά. Κάπου εκεί δεξιά είναι, φόρεσε το. Έχεις άλλη. η Λιάννα που τρώει τα νύχια της. Έχεις άλλη. Σπάνα γαμημένα. Τα γαμημένα. Όπα κουτσάπτη. Δεν θα σε βγάλουμε και σε μια φωτογραφία. Ραμπί, στράιπ. Ρε, Βαγγέλη, να σε βγάλουμε. Κάνα καπέλο εκεί να βάλω. Να σου πω, κλείστε το λίγο. Γάμπη, έχει ο Αλέξανδρος καπέλο. Εντάξει, Κάνουμε πάρτι εδώ μας έτσι. Τι πες μας, θα πέσουμε. Αυτή είναι και ντυμένη κιόλας. Γεια σου Λίζα. Γεια σου Μέρη. Τώρα σταματήστε με τις κάμερες. Σιγά. Τι έβαλε για να σε καβλώσει. Ωραία, Μπάμπη, είναι δυνατή. Σαν κοντομέρι. Κάφρε. Βάλεις άκρη σε. Έλα. Τσόνι. Μπάμπη, κράτα το λίγο για φωτογραφία. Έλα, δεν φαίνεται το πρόσωπο, ρε. Το βάλεις στο στόμα, Μπάμπη, και εγώ. Πάμε να πίσω. Πάμε να κολλήσουμε. Έλα, κουτσάπτη. Νερούτσου! Μαλάκα, δεν σκόνται ανάποδα. Μαλάκα, πώς θα έχετε βάλει έτσι. Βάλω μια ρε. Θα πιάσουμε ένα σώμα ρε. Τι κάνεις, κουτσάπτη. Δεν είναι δύο ρε μαλάκα. να περάσουν οι καστραμένοι. Οι καστρωμένοι θα περάσουν πρώτα. Οι έγκες πρώτα να περάσουν. Βαγγέλη, καν άκρη.
Κάνε άκρη, μαλάκα. Ο Βαγγέλης πρέπει να γυρίσει. Είναι δίδυμα ρε. Να βγάλω βίντεο. Γεννάω. Πώς πας τον αέρα. Τον έτρωγες από εδώ. Γεννάει, γεννάει! Γεννάει! Έλα. Τι κάνει! Γεννάει! Έλα. Δώσε. Μπορεί! Μην το βάλετε, μην το βάλετε! Μπράβο! Για περιμένετε λίγο. Μήπως θα γίνει στο νερό, μήπως είναι καλύτερα. Έλα κάνε. Κάνε! Σιγά! Έλα! Κουτσάφτη! Πώς είσαι? Να σου ζήσει. Να σου ζήσει! Έλα πάμε κι άλλο τώρα. Βίζαξέ το! Είναι αγόρι. Βίζαξέ το! Τι έγινε, ποιος γέννησε? Ο Κουτσάφτης! Να σας ζήσει, κύριε Κουτσάφτη. Λιτζού. Oh my goodness. Τι βγάζει! Έλα μωρή, το κύριε εδώ. Ρε, κρατήσατε κάποιος και της να βγάλει φωτογραφία. Μα κάτσε. Μάνα σου αυτό πάει. Το γέννησες. Καλό. Άγγελε. Άγγελε. Έλα λίγο. Μας πει πάλι. Έλα, θα κατεβούμε στα τέμπηγες. Κατεβείτε με τα μπαλόνια. Δεν κολλώνω. Έλα πάμε. Είναι κάτι Αγία Παρασκευή, να πάτε να προσκυνήσετε. Γιατί κατεβαίνουμε. Θέλω να προσκυνήσει. Γεια σας κυρία. Έλα μωρέ μαλάκα. Τι κάνουμε? Τι έγινε Σπούλα? Τι έγινε? Προσκύνε ευλογημένη.